Η μέρα της οικογένειας Κρικρή και η γνωστή Σαραϊκή Γαλακτοβιομηχανία διοργάνωσε και φέτος την εκδήλωση που δημιουργήθηκε με σκοπό τη σύσφιξη σχέσεων μεταξύ των εργαζομένων που έρχονται μαζί με τις οικογένειές τους για να διασκεδάσουν και να περάσουν όμορφες στιγμές χαλάρωσης. Φουσκωτά, επιτραπέζια, ξενάγηση στο νέο υπερσύγχρονο εργοστάσιο γαλακτοκομικών της εταιρείας, καθώς και άφθονο φαγητό και φυσικά παγωτό, συνθέτουν το πρόγραμμα και το όμορφο κλίμα της ημέρας. Η συγκεκριμένη εκδήλωση γίνεται από το 2013 και σκοπό έχει να επιβραβεύσει τους εργαζομένους της Κρικρή για την προσφορά τους στην επιχείρηση. Η μέρα της οικογένειας σήμερα. Κάτι που ενώνει περισσότερο τους εργαζομένους και γίνεται κάθε χρόνο, κυρία Βλυκίδα. Ακριβώς. Είναι μια ημέρα γεμάτη χαρά, τραγούδι, μουσική, γλέντι και πάρα πολλά παιχνίδια, όπως είδατε στο παιδότοπο που δημιουργήσαμε αποκλειστικά για τα παιδιά των εργαζομένων της εταιρείας. Είναι μια ημέρα που ξεκίνησε το 2013. Ήμασταν πάρα πολύ χαρούμενοι τότε και τώρα. Γνωρίζει πάρα πολύ καλά η εταιρεία ότι το Α και το Ω της, το κεφάλαιό της είναι οι άνθρωποι της. Και προσπαθεί όσο μπορεί να τους προσέχει και να τους ευχαριστεί. Και γι' αυτό το λόγο δημιουργήσαμε αυτή την ημέρα. Ένα μεγάλο κομμάτι της καθημερινότητας, ένα κομμάτι της ζωής τους, είναι η δεύτερη οικογένεια, η εργασιακή οικογένεια, είναι ο τόπος δουλειάς. Αυτό κάνετε εσείς λοιπόν, δηλαδή φέρνετε σε επαφή περισσότερο τους εργαζομένους μαζί με τις οικογένειές τους, έτσι. Ακριβώς. Πολλές φορές το λέω και με τον συνάδελφο, είμαστε, μη σας πω, η πρώτη οικογένεια, γιατί περνάμε τον περισσότερο χρόνο μαζί, όλοι οι εργαζομένοι, και προσπαθούμε για το καλύτερο δυνατό και για την εταιρεία. Οπότε μέρες όπως αυτή μας δίνει την δυνατότητα και την ευκαιρία να βρεθούμε όλοι μαζί και να περάσουμε ημέρες ξένιαστες γεμάτη ζωντάνια και χαρά. Βλέπω μια πάρα πολύ καλή και άρτια οργάνωση σε ό,τι αφορά τα παιχνίδια για τα μικρά παιδιά που υπάρχει, αυτός δηλαδή η ολοκληρωμένη παιδική χαρά, αλλά και πλούσια εδέσματα και φυσικά παγωτά και για τους μεγάλους. Το καλό είναι ότι γνωρίζονται και οι οικογένειες μεταξύ τους, οπότε μπορεί να συνεχιστεί αυτή η σύσφιξη σχέσεων και σε διαφορετικό επίπεδο, έξω οικογενειακά πλέον. Ακριβώς. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι. Φαντάζομαι το είδατε κι εσείς πόσο δεμένοι είμαστε όλοι μεταξύ μας, και οι εργαζόμενοι μεταξύ τους, αλλά και οι εργαζόμενοι με τις οικογένειές τους, αλλά και με τις οικογένειες των συναδέλφων τους. Είμαστε πραγματικά μια μεγάλη οικογένεια που χαιρόμαστε που βρισκόμαστε μαζί σε στιγμές χαλάρωσης και ξεγνιασιάς. Το μυστικό της επιτυχίας της Κρικρή είναι οι άνθρωποι της που συνδράμουν όλοι μαζί ως οικογένεια, γι' αυτό και το αποτέλεσμα είναι εντυπωσιακό, δηλώνει ο πρόεδρος και διευθύνων σύμβουλος της Κρικρή, Παναγιώτης Τσινάβος. Αυτό σημαίνει ότι υπάρχει συνέργεια, άριστες σχέσεις και μια πετυχημένη ανθρώπινη παραγωγική χημεία του προσωπικού. Σήμερα η Κρικρή εξάγει τα προϊόντα της σε πάνω από 20 χώρες και αποτελεί παράδειγμα προς μίμηση, αλλά και ένα οικονομικό κεφάλαιο ως παρακαταθήκη για τις ελληνικές εξαγωγές, που δίνει έμφαση βέβαια και στην εξωστρέφεια, αλλά συνδράμει και στο εμπορικό ισοζύγιο, καθώς και στην απορρόφηση της τοπικής παραγωγής γάλακτος. Θα έλεγα ότι το μυστικό της Κρικρή είναι οι άνθρωποι της. Εδώ και 60 χρόνια που ξεκίνησε από μια μικρή οικοτεχνία από τις Σέρες και σήμερα είναι με τα προϊόντα της σε όλη την Ελλάδα, σε πάνω από 20 χώρες του εξωτερικού, όπου εξάγουμε τα προϊόντα τα οποία παράγονται εδώ από 100% ελληνικό γάλα της περιοχής μας. Αυτό τα οφείλουμε στους ανθρώπους μας. Οι άνθρωποι μας στήριξαν, έβαλαν τη δημιουργικότητά τους, την φαντασία τους, τις γνώσεις τους, την εμπειρία τους, την πρωτοβουλία τους, και στήριξαν την εταιρεία Κρικρή μέχρι σήμερα. Γι' αυτό και εμείς φροντίζουμε τους ανθρώπους μας και αντίστοιχα να φροντίζουν για τα προϊόντα που πάνε στους καταναλωτές και οι καταναλωτές μας εμπιστεύονται. Σήμερα λοιπόν είναι μια μέρα ιδιαίτερη για μας, μια που είναι η δεύτερη συνάντηση της μέρας της οικογένειας, όπου είναι όλοι οι εργαζόμενοι με τις οικογένειές τους, τα παιδιά τους, οι γυναίκες τους, συγγενείς τους, ήρθαν να γνωρίσουν τον χώρο που δουλεύουν οι γονείς τους, ήρθαν να γνωρίσουν μεταξύ τους συναδέλφους, να γνωριστούν οι οικογένειες μεταξύ τους, με την διοίκηση. Είναι μια ιδιαίτερη μέρα χαράς για μας, γιατί ανταποδίδουμε συμβολικά, θα έλεγα, στους ανθρώπους αυτούς που δίνουν τα πάντα καθημερινά για να πετύχουμε τους στόχους μας. Στην προσπάθεια αυτή στηρίζουμε και είμαστε δίπλα τους. Παρά τις δυσκολίες που βιώνει η ελληνική οικονομία, η Σαραϊκή Γαλακτοβιομηχανία Κρικρή, γνωστή πλέον σε όλο τον κόσμο, είναι ο καλύτερος πρεσβευτής του επιχειρήν, αποδεικνύοντας πως το ελληνικό εμπορικό δαιμόνιο μπορεί να κάνει θαύματα όταν είναι ενωμένο και σωστά οργανωμένο. Πάντα μέλημά μας ήταν να δημιουργούμε ένα καλύτερο εργασιακό περιβάλλον,
έτσι ώστε να μπορούν να ξεδιπλώνουν τις ικανότητές τους οι εργαζόμενοι, μια που οι εργαζόμενοι καταναλώνουν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της ζωής τους μέσα στη δουλειά, να βρίσκουν ένα καλό περιβάλλον, έτσι ώστε να είναι περήφανοι για την εταιρεία που εργάζονται, να είναι περήφανοι για αυτό που κάνουν. Και φυσικά, όταν έχεις μια ομάδα τέτοια, ικανών ανθρώπων των καλύτερων της περιοχής και δημιουργείς και ένα ανάλογο εργασιακό περιβάλλον, τότε μπορούν να κάνουν απίστευτα. Έτσι λοιπόν, φτιάξαμε, θα έλεγα, ένα μικρό θαύμα που σε 8 μήνες μετά το ατυχές γεγονός της φωτιάς, τις παραμονές των Χριστουγέννων του 2013, φτιάξαμε τη μονάδα σε 8 μήνες. 13 Αυγούστου ήταν το πρώτο γιαούρτι παραγωγή. Και αυτό ήταν πέρα από κάθε άλλη πρόβλεψη της αγοράς. Αυτό ξαναέδειξε ότι οι δυνάμεις των ανθρώπων είναι αστήρευτες. Όταν δημιουργείται ένα περιβάλλον ανάλογο, όπως αυτό που έχει δημιουργήσει και θέλουμε να δημιουργεί η Κρυκρή και να βελτιώνει συνέχεια το περιβάλλον, με τον παιδικό σταθμό, με τις γιορτές αυτές, με τη συνέπεια απέναντι στους εργαζόμενους. Όταν τα προηγούμενα χρόνια, στην περίοδο της κρίσης, η αγορά απέλυε ή μείωνε μισθούς, η εταιρεία Κρυκρή βγήκε και εξασφάλισε τη σταθερότητα των ανθρώπων. Δεν έγινε καμία απόλυση και καμία μείωση των μισθών. Όλα αυτά τα ανταποδίδουν οι εργαζόμενοι απέναντι στην εταιρεία. Γάλα, γιαούρτι, παγωτό, Κρυκρή. Από το 1954, με σταθερά ανωδικά βήματα, ήταν και παραμένει μια μεγάλη επιχειρηματική δεμένη οικογένεια με μέλη που το καθένα ξεχωριστά και όλοι μαζί πορεύονται με ένα κοινό στόχο. Προϊόντα ποιοτικά που κερδίζουν την εμπιστοσύνη μας, που συμβάλλουν σε μια ισορροπημένη υγιεινή διατροφή που βελτιώνει την καθημερινή ποιότητα ζωής. Υπάρχει πολύ μεγάλη ζήτηση του ελληνικού γιαουρτιού. Μετά τη φέτα, που ήταν από πολύ επιτυχημένο προϊόν τα προηγούμενα χρόνια, τώρα υπάρχει μεγάλη ζήτηση και επιτυχία παγκόσμια στο ελληνικό γιαούρτι. Αυτό λοιπόν η Κρυκρή, αξιοποιώντας το ότι είναι στο νομό Σερών, που ο νομός Σερών παράγει το 60% της συνολικής παραγωγής της Ελλάδος, του γάλακτος, αξιοποιεί λοιπόν το πλεονέκτημα ότι έχει άφθονη πρώτη ύλη, δημιούργησε ένα πολύ μοντέρνο, από τα καλύτερα εργοστάσια στην Ευρώπη σήμερα παραγωγής γιαουρτιού. Εξάγησε πάνω από 20 χώρες, αξιοποιεί λοιπόν όλα αυτά τα δεδομένα για να καλύπτει την γρήγορη αυτή ζήτηση που υπάρχει. Ήδη έχουμε πολύ επιτυχημένες συνεργασίες στην Αγγλία. Είμαστε σε τρεις μεγαλύτερες αλυσίδες, όπως είναι η Tesco, η Waitrose και η Marks & Spencer. Είμαστε στην Γερμανία στις μεγαλύτερες αλυσίδες, σε πάνω από 3.000 σε μία πώληση, στην Ολλανδία, στο Βέλγιο, στη Δανία. Άρα πάμε καλά, μπορούμε να πάμε ακόμη καλύτερα όμως, αξιοποιώντας τους ανθρώπους μας, τη γνώση μας, την εμπειρία μας και το μεγάλο συγκριτικό πλεονέκτημα ότι είμαστε μια περιοχή που έχουμε άφθονη πρώτη ύλη γάλακτος. Πρέπει να μελετούμε τις αγορές, κάνουμε και τις έρευνες. Υπάρχει τμήμα marketing εξαγωγών, έτσι αναλύουμε, αξιοποιούμε έρευνες για τις χώρες όπου πάμε και βγάζουμε ιδιαίτερα προϊόντα που να καλύπτουν τις ανάγκες. Παράδειγμα, έχουμε βγάλει μια νέα κατηγορία σύρις που πάει σε αραβικές χώρες. Αυτό το προϊόν είναι προσαρμοσμένο στις ανάγκες των εκεί καταναλωτών. Φυσικά και κάθε εταιρεία, όταν θέλει να ανεβάσει εξαγωγές, πρέπει να σεβαστεί τα χαρακτηριστικά της κάθε χώρας, τις ιδιαίτερες ανάγκες και τάσεις της κάθε χώρας και να καλύπτει αυτές τις ανάγκες. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε.